Γεια σας, παρακαλώ συστηθείτε μας και πείτε μας με τι ασχολείστε. Λέγομαι Μαρκάκης Χρήστος. Εδώ και 10 μήνες ασχολούμαι με την εταιρεία Mcoldex, από την οποία ξεκινήσαμε από εδώ, από την επαρχία της Ελλάδας, από την Κρήτη, από τα Χανιά. Αυτή τη στιγμή περίπου το δίκτυό μου είναι στα 1000 άτομα περίπου. Δεν είναι ακριβώς 1000, αλλά σε μία εβδομάδα περίπου θα είναι 1000. Βρίσκομαι ήδη στο 4ο επίπεδο του μπόνους ηγεσίας. Αυτή τη στιγμή ασχολούμαι μόνο με την Mcoldex. Έχω παρατήσει όλες τις άλλες δουλειές και έχω αφοσιωθεί σε αυτήν εδώ την εταιρεία που πραγματικά βλέπουμε ότι δίνει την ευκαιρία όχι μόνο σε έναν να κερδίσει, αλλά σε όλους, απλά με τη σειρά που έχουν μπει, να αρχίσουν να κερδίζουν όλοι, και γι' αυτό έχω αφοσιωθεί εξ ολοκλήρου σε αυτήν εδώ την εταιρεία. Ποιοι είναι οι στόχοι σας, οι επόμενοι στόχοι σας? Οι επόμενοι στόχοι μας εδώ πέρα είναι το δίκτυο που έχουμε ήδη, να το αυξήσουμε, να φέρουμε όσο πιο πολλούς ανθρώπους εδώ στην παρέα μας, να αρχίσουν και αυτοί να βλέπουν τα ωφέλη της εταιρείας αυτής και γενικότερα τα ωφέλη των επενδυτικών ράβδων χρυσού, που ειδικά εδώ πέρα στην Ελλάδα και στα Χανιά μάλιστα κανείς δεν ήξερε καν για αυτό το προϊόν. Μόνο τώρα με εμάς έχουν αρχίσει ήδη και αρχίζουν και βλέπουν, οπότε θέλουμε να το πούμε σε όλο τον κόσμο. Απλά να πληροφορήσουμε όλο τον κόσμο. Αυτό θέλουμε. Να κάνουμε μια σωστή πληροφόρηση στον κόσμο και να έρθει και αυτός εδώ πέρα σε εμάς να αρχίσει να βλέπει λίγο καλύτερη ζωή. Ειδικά εδώ πέρα στην Ελλάδα, όπως το ξέρετε όλοι, υπάρχει ένα προβληματάκι γενικότερα με την οικονομική κρίση. Αυτή εδώ η εταιρεία έχει αρχίσει και εξαλείφει όλα αυτά τα προβλήματα. Αρκεί βέβαια να έχουμε λίγο το μυαλό μας ανοιχτό, γιατί σίγουρα το πρόγραμμα της Mcoldex, αν το ακούσει κάποιος για πρώτη φορά, μπορεί να μην το πιστέψει, αλλά πραγματικά είναι απλά μαθηματικά, δεν είναι κάτι άλλο. Να το εξηγήσουμε λοιπόν σωστά αυτά τα απλά μαθηματικά, πώς έχουν, και να αρχίσει και αυτός να βλέπει καλύτερες μέρες. Αυτό. Θα θέλαμε να δώσετε μία συμβουλή για τους καινούριους πελάτες της Mcoldex. Οι καινούργιοι πελάτες της Mcoldex που είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν ή ήδη έχουν ξεκινήσει, απλά να δούνε σωστά πώς δουλεύει αυτό το πρόγραμμα, να πληροφορηθούν σωστά, να κάνουν αρκετά meeting με τους ανθρώπους που τους έχουν φέρει στην εταιρεία, ώστε να έχουν μια πολύ σωστή άποψη, για να μπορέσουν και αυτοί οι ίδιοι να μεταφέρουν στον κόσμο τον υπόλοιπο έξω μια σωστή και λογική εξήγηση για το πώς δουλεύει αυτό το απίστευτο πρόγραμμα της Mcoldex, για να μπορούμε να έχουμε όσο το δυνατόν περισσότερους νέους πελάτες.